ετοιμάζονται για να κάνουν την επίσημη εμφάνισή τους στον αγωνιστικό χώρο. Εδώ στις εξέδρες βέβαια υπάρχει ο ανάλογος ρυθμός, κατάμεστη εξέδρα των τραχώνων από φίλους και των δύο ομάδων, με βέβαια τους φίλους του Αργυρούπολης να είναι πολύ πιο εκδηλωτικοί και οργανωμένοι. Η ομάδα του Βύρωνα, ο Άρης με την λευκή εμφάνιση, η ομάδα της Αργυρούπολης με τα πορτοκαλί. Φέρει και που δεν απομακρύνεται το τσίπημα, σε καλή βρέθηκε πολύ όμορφα μέσα στην περιοχή ο Κορακίτης, αλλά τελευταία στιγμή ο Μάτσικας είναι αυτός που λίγο πριν σουτάρει προς τα γκολπόστ του Ξενιτίδη έβαλε την προβολή και στείλει την μπάλα κόρνερ. Η πρώτη, θα έλεγα, πολύ επικίνδυνη στιγμή στο 15. Παπαδόπουλο, οι κόντρες, ο Σάντας προσπαθήσει να σεντράρει, είναι καλή η σέντρα, έγινε το λάθος, αλλά εκεί καθαρίζει για μία ακόμα φορά τα δύσκολα. Τον Σάντα, αλλά έρχεται γρήγορα, καλύπτει ο Κωστογιάν. Ο Σάντας θα το αποσπάσει την μπάλα, θέλει να περάσει και να μπει στην περιοχή, θα το κάνει, η σέντρα του όμως δεν είναι καλή και κόβεται εύκολα από τον Αρζουμανίδη. Είναι ένα δίλεπτο που η Αργυρούπολη έβαλε την μπάλα στα goal post του Ξενιτίδη και απείλησε. Όλα έτοιμα, Δρακοντίδης, πολύ καλό σουτ, δοκάρι και έξω. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα της Αργυρούπολης. Ένα φοβερό σουτ, βρίσκει το οριζόντιο δοκάρι του Ξενιτίδη. Η μπάλα περνά έξω. Η πρώτη μεγάλη στιγμή είναι για την Αργυρούπολη. Στο 24. Εκτέλεση φάουλ στο 24. Δρακοντίδης που παίρνει εδώ γήπεδο, έχει κενόχωρο, περνά την μπάλα για τον Σάντα. Ο Σάντα θα κάνει τη σέντρα, είναι δυνατή. Η κεφαλιά πάσα από πολύ κοντά έρχεται και γίνεται η απόκρουση από τον Λόμπατο. Κεφαλιά πάσα του Παπαδόπουλου προς τον Κοκκινέλη, δεν πρόλαβε. Αυτός ήρθε με πολύ δύναμη και γρήγορα. Ο Λόμπατο πέταξε την μπάλα κούρνερ. Το γέμισμα πολύ δυνατά, βγαίνει ο Σάντας, θα γυρίσει, έχασε την μπάλα για λίγο, γκολ δείχνει ο επόπτης. Ο επόπτης δείχνει γκολ, είναι ο Σάντας αυτός που θα γυρίσει, ο τερματοφύλακας ο Ξενιτίδης χάνει την μπάλα μέσα από τα χέρια του. Ο Αρβανίτης, ο πρώτος βοηθός, δείχνει σέντρα, ότι η μπάλα πέρασε την γραμμή, 1-0, ανοίγει το σκορ. Η ομάδα της Αργυρούπολης προηγείται στον τελικό νέων έψα. Από το γύρισμα αυτό του Σάντα φάνηκε ότι ο Ξενιτίδης εύκολα θα έλεγχε την μπάλα. Την έχασε όμως τον ελεγχότα, αυτή πέρασε τη γραμμή όπως υπέδειξε ο επόπτης. 1-0 ανοίγει το σκορ νωρίς στο 3 της επανάληψης με το σπίο το Σάντα. Εδώ από τον Ρέτσκα, ο Ρέτσκα κρατάει, δεύτερη τρίπλα, θέλει να μπει στην περιοχή και το κάνει. Μπαίνει, έγινε η σέντρα, περνάει η μπάλα και παρολίγο να έχουμε αυτό γκολ. Η κεφαλιά από τον Περικλήτο Παπαδόπουλο με υπερένταση, ο Κοτσιμπός διώχνει. Το στην άφησε πολύ όμορφα εδώ για τον Ζαρχανή. Ο Ζαρχανής περνάει για τον Πεθάνη. Ο Πεθάνης, για να δούμε η προσπάθεια, το γύρισμα του Κορακίτη. Δεν μπόρεσε να βρεθεί απέναντι. Προσπάθεια από τον Ζαρκαδούλα, οι κόντρες, υπάρχει σούτ, δοκάρι και από πολύ κοντά εκπληκτική απόκρουση, αλλά δεν μπήκε στα δίχτυα. Πολύ μεγάλη φάση για τον Άρη, από τη φωτοβολίδα του Ρέτσκα, του Κωστογιάννη, η μπάλα βρήκε το οριζόντιο δοκάρι του Κοτσιμπού. Στη συνέχεια σχεδόν σε άδεια εστία θα σουτάρει ο Ρέτσκα. Εκπληκτική απόκριση από τον Κοτσιμπό, φάουλ τώρα και κίτρινη κάρτα που βλέπει ο Δρακοντίδη. Περνά την μπάλα από το τείχος και σε πολύ καλή μέρα ο Αλέξης Κοτσιμπός πετάγεται στη γωνιά του και διώχνει σε κόρνερ.
ομάδα του Άρη που εδώ και ένα τρίλεπτο ασκεί ο Ξηροκώστας. Για να δούμε όμως τη φάση αυτή. Εδώ έχουμε την αντεπίδεση. Βγήκε με τα πόδια και πρόλαβε τον Πεθάνη ο Ξενιτίδης. Το παιχνίδι με την μπάλα να απομακρύνεται και το παιχνίδι τώρα να τελειώνει ο τελικός. Ο τελικός τελειώνει με την ομάδα της Αργυρούπολης, με τον γκολ στο τρίτο λεπτό του Σάντα στην επανάληψη να παίρνει την νίκη και το τρόπαιο. Φτωχό μεν το 1-0, το δεύτερο ημίχρονο όμως ήταν σπουδαίο σε θεάμα, αφού είχε πιο ανοιχτό ποδόσφαιρο από το πρώτο 40 λεπτό. Δύο ομάδες είχαν και από ένα δοκάρι. Η ομάδα της Αργυρούπολης που στα τελευταία λεπτά πάλεψε με -1, με 10 παίχτες δηλαδή, μετά την δεύτερη κίτρινη κάρτα και κόκκινη που είδε ο Δρακοντίδης. Ο κύριος Λιναδάκης χρησιμοποίησε όλα τα παιδιά, μέχρι και τον αναπληρωματικό, τον goalkeeper έβαλε να παίξει. Ήταν ο Δημήτρης ο Λεβεντής που μπήκε πριν από 3-4 λεπτά. Έξαλλοι πανηγυρισμοί από τους κυπελούχους που σε λίγο θα πάρουν τα μετάλλια τους και τα τρόπαια. Αυτά λοιπόν από εμάς εδώ από το γήπεδο των Τραχώνων, από τον Γιώργο Καλαμβόκη που ήταν στην κάμερα και τον Δημήτρη Κατσικώστα που ήταν στην περιγραφή. Μείνετε μαζί. Γεια σου Κωστή, γεια σου Μιτσάρα.